Βασική φιλοσοφία της εταιρείας Goodney Max Service είναι η δημιουργία σχέσεων εμπιστοσύνης και συνεργασίας με τους πελάτες μας με στόχο την καλύτερη οργάνωση της παραγωγικής διαδικασίας. Αξιοποιώντας την πολύτιμη τεχνογνωσία των συνεργατών μας στον χειρισμό μηχανημάτων ξύλου, μπορούμε να σας παρέχουμε ολοκληρωμένες λύσεις οργάνωσης που ξεκινούν από το γραφείο σας, περνούν από την παραγωγή και ολοκληρώνονται με την παράδοση των προϊόντων. Από το 2010 παρέχουμε στον κλάδο των επιμελητιών σοβαρή, σωστή και εξειδικευμένη υποστήριξη. Αντιλώντας από την πολιτική εμπειρία μας στον κλάδο και με τη συνεργασία των κορυφαίων συνεργατών μας, είμαστε σε θέση να σας προσφέρουμε τον κατάλληλο εξοπλισμό σε νέες ή μεταχειρισμένες μηχανές επεξεργασίας ξύλου για τις προσωπικές σας ανάγκες. Σας περιμένουμε να επιλέξουμε τις ξυλουργικές μηχανές που πραγματικά χρειάζεστε και καινούργιες ή μεταχειρισμένες και να τις εξοπλίσουμε με τα κατάλληλα κοπτικά εργαλεία για τις εργασίες που εκτελείτε. Είμαστε στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε πληροφορία ή απορία.